Είμαι ο Σίμος Ιστεργίου, είμαι δεύτερη γενιά χειροτρόφος. Η βιοασφάλεια είναι κάτι πολυσύνθετο στις χειροτροφικές μονάδες. Είχαμε και έχουμε προβλήματα με τροκτικά στην εγκατάσταση, δυστυχώς. Τα προβλήματα και οι επιπτώσεις από τα τροκτικά στη μονάδα είναι πάρα πολλά. Το πρώτο και το σημαντικότερο είναι ότι τρώνε καλώδια, τρώνε μονώσεις. Ήμασταν η πρώτη μονάδα που δοκιμάσαμε το σελόντρα στην Ελλάδα. Στη δοκιμή που κάναμε με το σελόντρα και είδαμε τεράστια διαφορά από την πρώτη εβδομάδα. Θα πρότεινα σε κάποιον συνάδελφο να χρησιμοποιήσει το σελόντρα για την αποτελεσματικότητα, πολύ σημαντικό, και γιατί στο τέλος στην ουσία θα πληρώσει λιγότερα λεφτά για να έχει το ίδιο αποτέλεσμα στη μονάδα του. Το σελόντρα διαχειρίζεται άριστα τους πληθυσμούς των τροκτικών μέσα σε μερικές ημέρες, επιτυγχάνοντας πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Αλλάξτε σε σελόντρα!